αρέσει να σχεδιάζω. Από μικρή ζωγράφιζα. Στο σχολείο μου πάντα έφτιαχνα τις αφίσες για τις θεατρικές παραστάσεις, τις εκδηλώσεις και τα πάρτι. Ήθελα να ασχοληθώ με τη γραφιστική, αλλά το Υπουργείο Παιδείας αποφάσισε να καταργήσει τον τομέα εφαρμοσμένων τεχνών από τα ΕΠΑΛ. Για να δώσω πανελλήνιες εξετάσεις για το ΤΕΙ γραφιστικής, θα πρέπει να πάω στο Γενικό Λύκειο και οι γονείς μου να πληρώσουν ιδιαίτερα για τα μαθήματα σχεδίου. Μπορώ βέβαια να επιλέξω την κατάρτιση του ΙΕΚ, χωρίς όμως να έχω δικαίωμα για ανώτερες σπουδές στο αντικείμενο που αγαπώ. Αλλά και πάλι είμαι άτυχη. Βλέπετε, μένω στο Αγρίνιο και σε ολόκληρο νομότελο Κανανίας δεν δημιουργείται η ειδικότητα που θέλω. Επομένως, ή θα πρέπει να μετακομίσω ή να στραφώ στο ιδιωτικό ΙΕΚ. Κάτι θα ξέρουν όσοι μου λένε να γίνω δικηγόρος. Έτσι, θα τιμωρήσω όσους καταδικάσουν τη νέα γενιά στο να μην έχουμε δικαίωμα στη μόρφωση.